Πώς είναι να μένεις σε ένα σπίτι με τρίδημα και να προσπαθείς να ανταπεξέλθεις όλες τις δυσκολίες που προκύπτουν? Πάρα πολύ εύκολο. Είναι δύσκολο, αλλά πρέπει απλά να έχεις ένα πρόγραμμα. Αν τα βάλεις από την αρχή σε ένα πρόγραμμα, σιγά σιγά προσαρμόζεσαι και εσύ, προσαρμόζονται και τα μωρά και τα καταφέρνεις. Πήρες κιλά στην εγκυμοσύνη? Όχι, δεν με αφήσανε. Οι κόρες μου φρόντισαν για τη σιλουέτα μου. Δεν πήρα, 10 κιλά πήρα. Τίποτα. Μόνο μια κοιλιά, έτσι? Ναι, μια τεράστια κοιλιά. Και έφυγε βέβαια αμέσως μόλις γέννησα. Θέλω να μου πεις πώς ο σύζυγος βοηθάει σε αυτές τις περιπτώσεις. Ψυχολογική και συναισθηματική υποστήριξη βασικά. Αυτό έκανε και αυτό χρειάζεσαι. Έτσι. Εντάξει, δεν μπορεί να μπει στη θέση σου. Όμως ήταν πολύ κοντά μου. Όταν σας ανακοίνωσαν ότι θα είναι 3 τα παιδάκια, τι σκεφτήκατε? Όταν μας είπε ότι είναι 3, πανικοβληθήκαμε. Ο Μάριος γιατί φοβόταν για την υγεία μου και εγώ φοβόμουν γιατί είχα ακούσει ότι θα μπορούσε ίσως ο γιατρός να μας πει να κάνουμε επιλεκτική μείωση. Και αυτό ήταν κάτι που δεν το θέλαμε. Ευτυχώς όμως ο γιατρός δεν ήταν σύμφωνος. Μας ρώτησε αν ήταν δική μας επιθυμία, του είπαμε όχι και μας είπε ότι πρέπει να, ότι μπορούμε να προχωρήσουμε σιγά σιγά και να τα καταφέρουμε. Να μας πει λίγο ο μπαμπάς κατά την περίοδο της εγκυμοσύνης τι δυσκολίες αντιμετώπισε. Οι ορμόνες χόρευαν. Βασικά ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Δεν ήταν στο κρεβάτι, μόνοι μας στο κρεβάτι. Δουλειές, αρκετές. Λίγο άγχος, πάρα πολύ άγχος. Και ένα άγχος μόνιμο μέχρι να βγουν τα παιδιά καλά και να είναι και η γυναίκα μου καλά. Έχετε και βοήθεια στο σπίτι? Ευτυχώς ναι. Είναι γιαγιάδες, είναι παππούς. Έρχεται ο κόσμος μας βοηθάει. Πώς ήταν οι πρώτες μέρες μετά τη γέννηση των παιδιών? Δηλαδή, πώς τις αλλάζατε, πώς τις θυλάζατε? Καταρχήν το πρώτο μήνα ήταν στην εντατική τα παιδιά, λόγω προωρότητας. Έπρεπε να μείνουν μέσα ένα μήνα για να κλείσουν τις 36 εβδομάδες, γιατί γεννήθηκαν 32η εβδομάδα. Μόλις είχαμε μπει δηλαδή στον 8ο. Οπότε ένα μήνα πήγαινε, ερχόμασταν στο νοσοκομείο. Όταν βγήκε από το νοσοκομείο, όταν βγήκαμε ήρθαμε εδώ. Τα θύλασα για 3 μήνες και τα 3 ήταν απίθανο αυτό. Πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Το προτείνω σε όλες. Πολύ ωραία όμως. Δεν έκανα τίποτα άλλο. Μόνο αυτό, μόνο θυλασμός. Ναι, όλη τη μέρα θύλαζα. Απίστευτο πράγμα. Ναι, θύλαζα τις 2 και η μία έτρωγε ξένο. Και αμέσως μετά εναλλάξει συνέχεια. Στο άλλαγμα τι γινόταν? Στο άραμα φώναζα μπαμπά το 1, μπαμπά το, μαμά το 2, έτσι. Ήτανε η πιο δύσκολη περίοδος θεωρώ ότι ήταν του θυλασμού. Γιατί και η γυναίκα εξαντλείται από αυτό το πράγμα. Οπότε εγώ ήμουν ήδη εξαντλημένη, δηλαδή δεν περίμενα αυτό για να εξαντληθώ. Στο τάισμα τι κάνετε, τα βάζετε και τα 3 μαζί την ίδια ώρα? Τώρα, που έχουν μεγαλώσει και τρώνε και στερεά τροφή, δεν τρώνε τώρα? Βέβαια, τώρα τρώνε. Εξαρτάται αν ξυπνήσουν την ίδια ώρα. Από το πρωί, δηλαδή από την ώρα που θα ξυπνήσουν το πρωί, εξαρτάται τι ώρα θα φάνε και αν θα φάνε όλες μαζί, ή μία-μία ή δύο και μία. Τα ρουχαλάκια τους τα παίρνετε ίδια, να μας πει και ο μπαμπάς, δηλαδή τους τα διαλέγετε, θέλετε να φορούν τα... Να έρθει λίγο και η γενιά, γιατί να αναφέρει και την τρίτη στάρ. Μία-μία εμφανίζονται, όπως βλέπετε. Ήταν εκεί. Ορίστε. Έλα να κάτσεις και εσύ μαζί μας, έλα να κάτσεις και εσύ, κοριτσάκι μου όμορφο. Ορίστε. Τώρα είναι ολοκληρωμένη εικόνα. Θέλω να μου πείτε αν τα ρούχα τους θέλετε να είναι τα ίδια ρούχα όπως κάνουν συνήθως σε δίδυμα ή σε τρίδυμα, ή θέλετε να επιλέγετε διαφορετικά. Όχι, επιλέγουμε διαφορετικά. Όπως θέλαμε να, και να μην μοιάζουν μεταξύ τους. Να είναι 3 διαφορετικά παιδάκια. Μοιάζουν αυτά λίγο? Όχι για τρίδυμα, για αδερφάκια. Εσείς πιστεύετε από αυτά τα δείγματα που έχετε μέχρι τώρα ότι έχουν διαφορετικό χαρακτήρα και πώς το καταλαβαίνετε ότι αντιδρούν διαφορετικά? Είναι 3 διαφορετικά παιδάκια. 3 διαφορετικοί χαρακτήρες και έχουν άλλες συνήθειες. Δηλαδή. Μία, αλλιώς θέλει να κοιμηθεί άλλη, αλλιώς πρέπει να φάει μία, αλλιώς θέλει άλλη. Είναι διαφορετικά παιδιά. Όσον αφορά στο χαρακτήρα τους, βλέπετε διαφορετικότητα? Δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ τους. Είναι τελείως διαφορετικοί χαρακτήρες. Η μικρή είναι η πιο ανεξάρτητη. Το νούμερο 3, έτσι. Ναι. Να το εδώ. Ναι. Είναι ανεξάρτητη. Ναι, τελείως. Δηλαδή δεν θέλει πολλές αγκαλιές. Θέλει να παίζει. Όταν νιστάζει, θέλει να την πα στην κούνια της να κοιμηθεί. Εδώ η πρώτη μας ζορίζει λίγο.
θέλει συνέχεια αγκαλιές, δεν τις έχει και μας ταλαιπωρεί. Χαδιάρα, ε. Ναι, πολύ. Χαδιάρα. Και το 2 το νούμερο στη μέση. Το 2. Το 2. Είναι λίγο χαλιά. Είναι. Τι να πω για το 2. Τι να πω. Ή θα μας γελάει. Ή θα μας γελάει ή θα μας γελάει. Είναι ο χάχας της παρέας. Θέλω να μου πείτε αν έχει αλλάξει η προσωπική σας ζωή μετά τη γέννηση των παιδιών και σε τι έχει αλλάξει. Και αν μπορείτε να φύγετε ένα Σαββατοκύριακο ή να κάνετε πράγματα για τον εαυτό σας. Ό,τι έχει αλλάξει, έχει αλλάξει. Έχει αλλάξει πάρα πολύ. Τώρα όλα τα πάντα έχουν στραφεί γύρω από τα παιδιά και δεν κάνουμε τίποτα άλλο παρά μόνο τα παιδιά. Δεν έχει μείνει τίποτα ίδιο. Αλλά ήμασταν απολύτως συνειδητοποιημένοι όταν το κάναμε, οπότε δεν μας λείπει και κάτι. Δηλαδή βγήκαμε πολύ, ταξιδέψαμε πολύ, δεν υπάρχει κάτι τώρα που να έχουμε στεγηθεί και να πούμε ότι είναι δύσκολα. Εντάξει, αυτό τον καιρό πρέπει να αφοσιωθούμε στα παιδιά.